Μαμά, θα σου πω κάτι. Έλα, παιδί, τι θες. Θα πάω να γαμίσω σε μπουρδέλο. Τι θα κάνεις. Θα γαμίσω σε μπουρδέλο, λέω. Όχι, δεν το κάνεις αυτό το παιδί με μένα στο μπουρδέλο. Ναι, μαμά, και τις πουτάρες εκεί με τα κολαράκια, τα ωραία, τα βυζάκια, τα... Που το φυλάει το παιδί μου σε μένα. Αυτόματα να πω τι παιδί έκανε. Τώρα σε έκανα εγώ, δεν έκανα παιδί. Παιδαράς είμαι, μωρή. Θα πάω να γαμίσω, σου λέω. Αχ, τι να σου πω, πάρε 20 ευρώ. Τι άλλο να κάνω, πάρε, πάρε και φύγε. Ευχαριστώ, πάω να γαμίσω. Πάμε. Δεν έχουμε πελατεία σήμερα, κάτι πρέπει να γίνει. Καλησπέρα σας. Γεια σας. Ήρθα να γαμίσω πουτάνα. Περάστε μέσα, περάστε μέσα. Παρακαλώ, παρακαλώ. Πού είναι οι πουτάνες? Εδώ πέρα. Πουτάνες, ελάτε! Πώς θα ρίξω πούτσο σήμερα. Μπορείς να διαλέξεις τι θες, αυτή εδώ κάνει καλά τσιμπούτσα. Δεν τη θέλω. Εντάξει. Επόμενη! Το μπούλο. Αυτή εδώ έχει ωραίο κολαράκι. Κάνει και πίσω κόλλη. Δεν τη θέλω. Επόμενη! Αυτή εδώ τα κάνει όλα. Είναι special. Στα αρχίδια μου δεν τη θέλω. Επόμενη! Και τώρα το καμάρι μας. Το καμάρι μας. Είναι το καμάρι της συλλογής μας. Ναι, κοίτα πόδι. Τι θέλεις? Είναι πολύ καλή. Θα την πάρω. Θα την πάρω τώρα με χίλια. Πάμε πάνω από τον Άρα στο κρεβάτι. Πάμε. Ωραία. Λοιπόν, θα περάσει από εδώ. Από εδώ. Καλή δουλειά σας, καλή δουλειά σας. Σκύψε, μωρή. Κίνο. Λέμε η μάνα μου. Λέμε η μάνα μου. Έχεις απούστης. Έχεις απούστης. Τόσο γρήγορα. Έτσι θα έχεις πρόβλημα. Άντε, άντε. Εκεί είναι τα μαζί. Ναι, Είναι τα μαζί. ναι. Να πληρώσω. Ωραία, είναι 20 ευρώ. 20 ευρώ. 20 ευρώ. Εντάξει, πάρτα. Άξιζε. Ευχαριστώ. Θα ξανάρθω, θα Δεν ξαναπεράσετε. Είναι η καλή μας. Γεια σας. Άντε, γεια. Μπράβο πουτανάρα μου. Έκανες καλή δουλειά. Είμαι η καλύτερη, τι να κάνω. Τώρα θα σε πάρω κι εγώ. Πάμε. Ποσέ!